Στην μπάλα. Δίνει στο Γρόση, αυτό στο Λούκο, σουτάρει αυτός και γράφει το 2-0 ή 0-2. 2-0 ο Ορφέας, τη νίκη Νεοχορούδας με το Λούκο. Δίνει στο Γρόση, αυτό στο Λούκο, σουτάρει αυτός και γράφει το 2-0 ή 0-2. 2-0 ο Ορφέας, τη νίκη Νεοχορούδας με το Λούκο. Λούκο, τρέχει αυτός τώρα και να διεκδικήσει την μπάλα. Λούκο κάνει ένα σουτ και η μπάλα είναι στα δίχτυα. Έχουμε τον γκολ. Το γκολ για την ομάδα του Ορφέα Αγίας Τριάδας. Πολύ ωραίο το σουτ εκεί το οποίο έγινε από τον Λούκο. Δεύτερο προσωπικό τέρμα. Ορφέας Αγίας Τριάδας Πυρσός Θεσσαλονίκης 2-2 με σκόρερ τον Λούκο. Ο Ζέος κέρδισε την κόντρα ο Λούκο και μπαίνει επικίνδυνα. Μπαίνει ο Λούκο, ανοίγει πολύ την μπάλα, κερδίζει την κόντρα όμως και κάνει το 3-0. 3-0 μετά από προσωπική ενέργεια του Λούκο, μετά το λάθος των παικτών της νίκης Νεοχορούδας. Στο δεύτερο εδώ των καθυστερήσεων. Να προωθήσει το παιχνίδι του. Για να δούμε τώρα την ευκαιρία για τον Ορφέα Αγίας Τριάδας. Είναι το 1-0. 1-0 λοιπόν για τους γηπεδούχους. Νωρίς εδώ στο παιχνίδι. Με τον Λούκο.